Έλα εδώ ρε βλάκα, έλα εδώ. Να, είμαστε χρυσοί. Έλα Game of Bike, παίξτε γρήγορα, δεν έχουμε μπαταρία. Πέτραψα λίγο χαρτί. Πέτραψα λίγο χαρτί. Πες από να. Σιτσάις. Το κέρμπ εδώ. Α, ναι, σιάνδη. Τα βρήκε, δεν ξέρω. What Β. Με όλη φίμπρη χάρτου ανέ από εκεί. Ουάκα. Που πάλι τα ίδια, όχι γιατί με κράζει. Που παίξει εδώ το τέτοιο. Εκεί που κάνεις switch film. VI. Bar manual. Παίξε σοκ του ανέ. Πες τι. Συζητήσω το κατσορικό. 180 full cup 3 cut. Εντάξει. Τι. Έχω τότε ένα 180 ride εδώ το κατηφορικό όλοι out. Πες. Το ίδιο. Το up το τέτοιο. Το ίδιο πες, εντάξει. Το ίδιο. Του Θωανέτη το ανεφορικό και το μόνο. Α, έχεις μούλικα. Παίρνω μούλικα. Αχ, γάμο το! Σιτσάει στο χάμπα το κατηφορικό εκεί. Ωπα ρε. Μπορεί να βγαίνεις κοντά στον ήλιο γάμο το Θεό σου. Έλα. Τριμπάρα από εδώ. Έλα. Ω, μωρικότα! Το ίδιο. Ντροπή σου. Αίτητος ο μαλάκα κάνει μια φορά! Αίτητος!